Στην παροδία της λαϊκής συνέλευσης που γίνηκε στο Κράσι ήμουν προετοιμασμένος να πω 2-3 στιχάκια, αλλά όταν είδα ότι ήταν στημένη η λαϊκή αυτή η συνέλευση δεν μίλησα. Και μου δίδεται απόψε η ευκαιρία, ευχαριστώ και τον παρουσιαστή τον κύριο Λαγκαδινό που με κάλεσε και θα σας τα πω. Θεέ μου, και δώσε δύναμη σε όλους τους πολίτες απούχουνε στο σβέρκοντος προδότες κυβερνήτες που φέρανε κατακτητές στην Κρήτη να πατήσουν, που σαν την επατήσουνε θα την διαγουμίσουν. Ψενοστρατίζαν το νησί, δεν το παν σε κανένα. Ήρθανε και στον τόπο μας το 2001. Κανείς δεν πήρε μυρωδιά για να ξεσηκωθούμε. Γιάντα τα κάμανε χλουφτά χωρίς να μας το πούνε. Δεν είναι μια υπόθεση που αφορά το Κράσι. Όλη την Κρήτη αφορά, κανείς μη σας γελάσει. Να χαίρεστε το δήμαρχο, τον κύριο Δοξαστάκη εννοώ, να χαίρεστε το δήμαρχο που τάκαμε πλακάκια και αντί για ανάπτυξη ήφερε τα γεράκια. Λιγάκι ακτιβιστικά θέλω να σας μιλήσω και τα λιμνάζοντα νερά να τα ταρακουνήσω. Πράμα να μην πιστεύετε ό,τι και να σας λένε, γιατί σε μια ολιά καιρό και τα βουνά θα κλαίνε. Ήκουσα προλαλήσαντες, ήταν μαζωμένοι και καθηγητάδες, πολυτεχνίτες, τεχνοκράτες και λέγανε ένα σωρό μπουρδες του λαού. Ήκουσα προλαλήσαντες καθηγητές σπουδαίους, συλλόγους που ευγάλανε δεν θεωρώ τυχαίους. Ήρθανε να σας πείσουνε ανάπτυξη θα φέρουν, να τσικαλωσορίσετε και έτσι θα καταφέρουν να μαραζώσει ο τόπος σας. Μα θα σας πουν για γρόσα και αθιβολέψετε αυτά και το Χριστό σταυρώσα. Μα γρόσα δεν θα πάρετε, θα σας επούν χρωστό σας και για την επικύρωση παίρνω με το νερό σας. Στο μάτι έχουν τα νερά, μόνο ξετρουμιστείτε. Σαν μείνετε χωρίς νερά, ιντάχετε να πείτε. Τα φημισμένα σας νερά έχουνε στα μυαλά τους και θα τα πάρουνε κι αυτά να σάξουν τη δουλειά τους. Θα τα εμφιαλώνουνε και θα σας τα πουλούνε. Το θησαυρό του τόπου σας θα εκμεταλλευτούνε. Κι αν δεν τα εμφιαλώνουνε, κι αν δεν εμφιαλώνουνε το ξακουστό νερό σας, θα σας αφήσουν λιγοστό μέσα εις το χωριό σας. Για να θυμάστε κάποτε να λέτε στα παιδιά σας πως τα τρεχούμενα νερά είναι στα όνειρά σας. Δεν είναι αυτή η ανάπτυξη ως είχετε πεθύμια, ετούτοι θα ξεκάμουνε και αετούχια γρήμια. Κι οι όμορφες σας οι πλαγιές πρόβατα δεν θα ακούτε, τα βογγητά το χωριανό μονάχα θα γρικούνται. Πριχού να είναι πιο αργά, σκόσετε μπαντιέρα, διώξετε τσι κατακτητές να πάμε παραπέρα. Γιατί αν εμπατήσουνε στον τόπο σας ποδάρι, χαιρέτα μου τον πλάτανο, το πύρος να τσιπάρει. Να μην τσαφίσετε ορνικούς, ως θέλει γιορεξίντος, το τι εστιβερίκοκο να νιώσει το πετσίντος. Αντισταθείτε φίλοι μου, το μόνο που θέλω, να δει την τα δαπάθουνε στο όμορφο Μεραμπέλο. Ευχαριστώ.